Ο κύριος Ήσυχος. Ο κύριος Ήσυχος αγαπούσε πολύ την ήσυχη ζωή. Ζούσε σε ένα μικρό αγρόκτημα στη μέση ενός δάσους. Το πρόβλημα όμως ήταν ότι αυτό το δάσος βρισκόταν κοντά στην πιο φασαριόζικη πόλη του κόσμου, τη Θορυβούπολη. Στη Θορυβούπολη δεν υπήρχε κανένας και τίποτα που να μην κάνει θόρυβο. Τα σκυλιά δεν έκαναν γαβ, όπως κάνουν όλα τα άλλα σκυλιά, έκαναν πάρτε μια βαθιά ανάσα. Οι άνθρωποι δεν έκλειναν τις πόρτες τους όπως εσείς και εμείς, τις βροντούσαν με δύναμη. Μπαμ! Όταν μιλούσαν μεταξύ τους, ούρλιαζαν. «Γεια σου!» φώναζαν δυνατά ο ένας τον άλλον, ακόμα και όταν βρίσκονταν δίπλα-δίπλα. Στη Θορυβούπολη υπήρχαν τα πιο φασαριόζικα ποντίκια του κόσμου. «Σκουίκ! Σκουίκ!» ξεφώνιζαν το ένα στο άλλο. Ο κύριος Ήσυχος δεν ήταν καθόλου ευχαριστημένος που ζούσε στη Θορυβούπολη. Η φασαρία τον τρόμαζε. Έτσι περνούσε τις περισσότερες ώρες της ημέρας κλεισμένος στο σπιτάκι του στη μέση του δάσους. Δεν μπορούσε όμως να κάθεται συνέχεια στο σπίτι. Τουλάχιστον μία φορά την εβδομάδα έπρεπε να πηγαίνει για ψώνια. Μόλις έφτανε στην πόλη, περπατούσε ήσυχα μέχρι τον μπακάλικο. «Καλημέρα!» ούρλιαζε ο μπακάλης. «Σε τι θα μπορούσα να σας εξυπηρετήσω?» «Παρακαλώ πολύ», ψιθύριζε ο κύριος Ήσυχος. «Θα μπορούσα να έχω ένα κουτί με cornflakes?» «Τι είπες?» ρωτούσε δυνατά ο μπακάλης. «Cornflakes, ξέρετε», ψιθύριζε ξανά ο κύριος Ήσυχος. «Μίλα πιο δυνατά, κύριέ μου», του έλεγε ο μπακάλης. Ο κύριος Ήσυχος έβαζε τα δυνατά του. «Cornflakes, δεν σε ακούω», ούρλιαζε ο μπακάλης. «Ο επόμενος πελάτης, παρακαλώ». Έτσι ο κύριος Ήσυχος έφευγε συνήθως από τον μπακάλικο χωρίς ψώνια. Μετά έμπαινε αθόρυβα στο μαγαζί του κυρίου Κιμαδάκη, του Κρεοπόλη. «Σας παρακαλώ», ψιθύριζε, «θα ήθελα λίγο κρέας». Ο κύριος Κιμαδάκης δεν τον έπαιρνε είδηση. Ο κύριος Ήσυχος ξαναπροσπαθούσε. «Παρακαλώ πολύ, εδώ είμαι, θα ήθελα λίγο κρέας». Ο κύριος Κιμαδάκης και πάλι δεν τον άκουγε. Άρχισε να σφυρίζει. Και το σφύριγμά του έμοιαζε με σιρήνα συναγερμού. Έτσι ο κύριος Ήσυχος συνήθως έφευγε από την πόλη με άδεια χέρια. «Καημένε κύριε Ήσυχε». Και το βράδυ καθόταν στην πολυθρόνα του και απογοητευμένος σκεφτόταν. «Τι να κάνω πια, κανείς δεν με ακούει. Πρέπει όμως να ξαναπροσπαθήσω». Έτσι την επόμενη μέρα ξανά βγαινε για ψώνια. Συνέβαινε όμως ακριβώς το ίδιο πράγμα. «Δεν σε ακούω», του φώναζε ο μπακάλης. «Ο επόμενος παρακαλώ». «Δεν σε ακούω», του φώναζε ο μανάβης. «Ο επόμενος παρακαλώ». «Δεν σε ακούω», στρίγλιζε ο γαλατάς. «Ο επόμενος παρακαλώ». Και ο Κρεοπόλης δεν τον έβλεπε καν. Θεέ μου, ο κύριος Ήσυχος γύρισε σπίτι του και έπεφτε στο κρεβάτι του, εντελώς νηστικός. Ένα πρωί ξύπνησε από ένα δυνατό θόρυβο. Νόμιζε πως κάποιος βομβάρδισε το σπίτι του. Όχι όμως, ήταν ο ταχυδρόμος της Θορυβούπολης που χτυπούσε την πόρτα του. Μπαμ, μπαμ, μπαμ! Ο κύριος Ήσυχος άνοιξε δειλά την πόρτα. «Καλημέρα!» φώναξε ο ταχυδρόμος. «Έχω ένα γράμμα για σένα». Ο κύριος Ήσυχος παρέλαβε το γράμμα και πήγε στην κουζίνα. Κάθισε στην καρέκλα του για να το ανοίξει. Ήθελε να υπάρχει απόλυτη ησυχία για να το διαβάσει. Και έτσι περίμενε μέχρι να απομακρυνθεί ο ταχυδρόμος που προκαλούσε φοβερό θόρυβο στα πλακάκια της αυλής. Κλατς, κλουτς, κλατς. Ο κύριος Ήσυχος άνοιξε το γράμμα συγκινημένος. Ήταν το πρώτο γράμμα που έπαιρνε. Διάβασε προσεκτικά και ένα πλατή χαμόγελο φάνηκε στο πρόσωπό του. Ο κύριος χαρούμενος τον προσκαλούσε στο σπίτι του, στη χώρα της χαράς. Ο κύριος Ήσυχος ήταν τρισευτυχισμένος.
Έτρεξε γρήγορα στο δωμάτιό του, ετοίμασε τη βαλίτσα του και ξεκίνησε. Αργά το απόγευμα έφτασε στο σπίτι του κυρίου Χαρούμενου. Χτύπησε την πόρτα. Τοκ, τοκ, τοκ. Η πόρτα άνοιξε και ο κύριος Χαρούμενος φάνηκε χαμογελαστός. «Καλώς τον», είπε στον κύριο ήσυχο. «Κάτι άκουσα στην πόρτα και φαντάστηκα πως θα είσαι εσύ. Έλα, μην κάθεσαι έξω, πέρασε κατευθείαν στην κουζίνα. Είναι η ώρα για το δείπνο». Ήταν το πρώτο σωστό γεύμα που είχε φάει ο κύριος ήσυχος εδώ και μήνες. Την ώρα που έτρωγε, διηγήθηκε στον κύριο Χαρούμενο τις περιπέτειές του στη Θορυβούπολη. Ο κύριος Χαρούμενος έδειξε μεγάλη κατανόηση. Την άλλη μέρα, την ώρα που έπαιρναν το πρωινό τους, ο κύριος Χαρούμενος είπε στον κύριο ήσυχο: «Σκεφτόμουν το πρόβλημά σου όλη τη νύχτα. Αφού τα πράγματα είναι τόσο δύσκολα, έλα να μείνεις στην πόλη μου». Το πρόσωπο του κυρίου ήσυχου φωτίστηκε. «Θα κοιτάξω να σου βρω ένα σπίτι», συνέχισε ο κύριος Χαρούμενος, «και ύστερα μία δουλίτσα». Ο κύριος ήσυχος σκυθρόπιασε. «Ξέρεις, δεν είμαι καλός στις δουλειές», μουρμούρισε, «γιατί είμαι πολύ ήσυχος». «Μη σε νοιάζει», χαμογέλασε ο κύριος Χαρούμενος, «έχω την κατάλληλη δουλειά για σένα». Έτσι, έπειτα από λίγες μέρες, ο κύριος ήσυχος άρχισε να εργάζεται. Ξέρετε πού? Στη χαρούμενη βιβλιοθήκη. Και όπως ξέρετε, στις βιβλιοθήκες όλοι πρέπει να είναι πολύ ήσυχοι και να μην μιλούν, μονάχα να ψιθυρίζουν. Πολύ έξυπνη η ιδέα του κυρίου Χαρούμενου, δεν νομίζετε? Ο κύριος ήσυχος ήταν τρισευτυχισμένος. Ξέρετε τι έκανε μια μέρα γυρίζοντας από τη δουλειά? Άρχισε να γελάει δυνατά. Το φαντάζεστε? Και όχι μόνο αυτό, τραγουδούσε και φώναζε στο δρόμο. «Γιουπιά, γιουπι, γιουπιά». Συγχαρητήρια κύριε ήσυχε. Τέλος.